Οι περισσότερες γυναίκες επιλέγουν κάποια μορφή αναλγησίας για να ανακουφιστούν από τους πόνους του τοκετού. Ο πόνος του τοκετού μπορεί να ανακουφιστεί με διάφορες μεθόδους, όπως για παράδειγμα είναι η εισπνοή μείγματος αερίων, η πεθυδίνη και η επισκληρίδιος. Η επισκληρίδιος και η ραχιαία είναι οι πιο αποτελεσματικές μορφές αναλγησίας και γίνονται από αναισθησιολόγους. Οι αναισθησιολόγοι είναι γιατροί που εξειδικεύονται στην ανακούφιση από τον πόνο. Υπάρχει πάντα ένας αναισθησιολόγος στην αίθουσα τοκετών, 24 ώρες το 24ωρο. Τι είναι η επισκληρίδιος? Η επισκληρίδιος είναι μια ειδική μορφή αναλγησίας που μπλοκάρει την αίσθηση του πόνου μέσω της χορήγησης τοπικών αναισθητικών και άλλων αναλγητικών φαρμάκων κοντά στα νεύρα της σπονδυλικής στήλης. Ο κύριος σκοπός της επισκληριδίου είναι η ανακούφιση από τον πόνο που προκαλούν οι συσπάσεις της μήτρας. Η επισκληρίδιος δεν εξαλείφει πλήρως το αίσθημα πίεσης που προκαλούν οι συσπάσεις και αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Η επισκληρίδιος δεν ανακουφίζει από τον πόνο αμέσως. Συνήθως χρειάζονται περίπου 20 λεπτά για να γίνει η επισκληρίδιος και άλλα 20 λεπτά για να δράσει πλήρως το τοπικό αναισθητικό. Και γι' αυτό το λόγο, αν χρειαστείς αναλγησία και είσαι σε προχωρημένο στάδιο του τοκετού, ο αναισθησιολόγος μπορεί να συνδυάσει την επισκληρίδιο με τη ραχιαία. Η ραχιαία παρέχει άμεση ανακούφιση από τον πόνο, ενώ η επισκληρίδιος επιτρέπει επαναληπτική χορήγηση αναλγητικών καθ' όλη τη διάρκεια του τοκετού. Πώς γίνεται η επισκληρίδιος? Καταρχήν, η ΜΕΑ θα προσέχει το μωρό σου καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας. Ένα μικρό πλαστικό καθετηράκι θα τοποθετηθεί σε μία φλέβα στο χέρι σου, όπου θα συνδεθεί ο ορός και θα σου χορηγηθούν υγρά ενδοφλεβίως για να μην αφυδατωθείς. Η ΜΕΑ θα σου ζητήσει είτε να παραμείνεις καθιστή στο κρεβάτι και να γυρίσεις λίγο προς τα εμπρός, ή να ξαπλώσεις το πλάι και να κουλουριάσεις την πλάτη σου και θα καθαρίσει την πλάτη σου με ένα κρύο αντισηπτικό σπρέι. Η τοποθέτησή σου σε αυτή τη θέση είναι πολύ σημαντική, γιατί βοηθάει τον αναισθησιολόγο να βρει το σωστό σημείο στην πλάτη σου για να κάνει την επισκληρίδιο. Ο αναισθησιολόγος θα σου κάνει μία ένεση με τοπικό αναισθητικό στο σημείο που πρόκειται να γίνει η επισκληρίδιο στη μέση σου. Αρχικά μπορεί να αισθανθείς λίγο τσούξιμο ή ένα τσίμπημα, αλλά γρήγορα το δέρμα σου θα μουδιάσει και θα κάνει την τοποθέτηση της επισκληριδίου λιγότερο επώδυνη. Τόσο η δική σου ασφάλεια όσο και η ασφάλεια του μωρού σου έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Είναι πολύ σημαντικό να παραμείνεις ακίνητη τη στιγμή που ο αναισθησιολόγος τοποθετεί την επισκληρίδιο. Εάν αισθανθείς ότι η μήτρα σου αρχίζει να συσπάται και πονάς, πρέπει να ενημερώσεις τον αναισθησιολόγο. Ο αναισθησιολόγος θα σταματήσει προσωρινά και θα περιμένει να περάσει ο πόνος από τις συσπάσεις της μήτρας προτού συνεχίσει. Ο αναισθησιολόγος θα τοποθετήσει μια ειδική βελόνα στο σημείο που είχε προηγουμένως μουδιάσει. Μέσα από αυτή τη βελόνα θα προωθήσει τον επισκληρίδιο καθετήρα, που είναι ένα λεπτό πλαστικό σωληνάκι, στο χώρο που υπάρχει δίπλα στα νεύρα σου στη σπονδυλική σου στήλη. Αφού προωθηθεί ο επισκληρίδιος καθετήρας στη σωστή θέση, η βελόνα αφαιρείται, αλλά ο καθετήρας παραμένει στη θέση του μέχρι να γεννηθεί το μωρό σου. Η ΜΕΑ θα ελέγχει την πίεσή σου ανατακτά χρονικά διαστήματα μετά από κάθε χορήγηση επαναληπτικής δόσης επισκληριδίου αναλγησίας. Υπάρχουν γυναίκες που σταματούν να χρησιμοποιούν την επισκληρίδιο λίγο πριν τη γέννηση του μωρού τους, γιατί προτιμούν να έχουν κάποια συναίσθηση κατά την ώρα της γέννησης, έτσι ώστε να αισθάνονται τις συσπάσεις και να μπορούν να σπρώξουν το μωρό τους. Μίλησε στη ΜΕΑ σου σχετικά με το πότε θες να σταματήσεις να χρησιμοποιείς την επισκληρίδιο. Εάν χρειαστεί να κάνεις επισκληρίδιο, ο αναισθησιολόγος θα προσπαθήσει να έρθει να σου κάνει την επισκληρίδιο όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ωστόσο, μπορεί να υπάρχει πολλή δουλειά στην αίθουσα τοκετών και μπορεί να χρειαστεί να περιμένεις για λίγο. Ποιος μπορεί και ποιος δεν μπορεί να έχει επισκληρίδιο? Αν και οι περισσότερες γυναίκες μπορούν να κάνουν επισκληρίδιο, υπάρχουν συγκεκριμένοι ιατρικοί λόγοι για τους οποίους η επισκληρίδιος μπορεί να μην ενδείκνυται. Για παράδειγμα, η επισκληρίδιος μπορεί να μην ενδείκνυται σε γυναίκες με ιστορικό επέμβαση στη σπονδυλική στήλη, παθήσεις του νοτιαίου μυελού ή του εγκεφάλου
ή καταστάσεις που επηρεάζουν την πήξη του αίματος. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχουν εναλλακτικές μέθοδοι αναλγησίας. Εάν είσαι υπέρβαρη, πρέπει να γνωρίζεις ότι είναι πιο δύσκολο και απαιτείται περισσότερος χρόνος για να γίνει η επισκληρίδιος. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι που σχετίζονται με την επισκληρίδιο? Η επισκληρίδιος είναι πολύ ασφαλής και πολλές γυναίκες επιλέγουν την επισκληρίδιο για ανακούφιση από τον πόνο του τοκετού. Πρέπει ωστόσο να σε ενημερώσουμε και για τη μικρή πιθανότητα επιπλοκών. Μερικές φορές η επισκληρίδιος δεν δουλεύει πολύ καλά και δεν παρέχει αποτελεσματική αναλγησία. Σε αυτήν την περίπτωση, η επισκληρίδιος μπορεί να χρειαστεί να επαναληφθεί ή να συνδυαστεί με ραχιαία, που παρέχει άμεση ανακούφιση από τον πόνο. Άλλες επιπλοκές είναι η πτώση της πίεσης, ναυτία και κνισμός. 1 στις 100 γυναίκες εμφανίζει σοβαρό πονοκέφαλο μετά από επισκληρίδιο. Ο πονοκέφαλος αυτός υποχωρεί από μόνος του συνήθως, αλλά μερικές φορές χρειάζεται επιπλέον θεραπεία. Ο κίνδυνος τραυματισμού νεύρου, που μπορεί να εκδηλωθεί με μούδιασμα ή αδυναμία των κάτω άκρων, είναι 1 στις 1000 με 1 στις 13.000 περιπτώσεις. Πολλές γυναίκες ανησυχούν για τον κίνδυνο παράλυσης μετά από επισκληρίδιο, αλλά ο κίνδυνος αυτός στην πραγματικότητα είναι εξαιρετικά σπάνιος. Οι γυναίκες συχνά ανησυχούν για χρόνια οσφιαλγία μετά από επισκληρίδιο. Η εγκυμοσύνη σχετίζεται συχνά με οσφιαλγία, η οποία συνεχίζει και μετά τον τοκετό. Είναι ασύνηθες η οσφιαλγία αυτή να οφείλεται στην επισκληρίδιο. Τοκετός στο χειρουργείο. Στην περίπτωση που θα χρειαστεί να μεταφερθείς στην αίθουσα του χειρουργείου για να γεννήσεις το μωρό σου, τότε επιπλέον παυσίπονα θα σου χορηγηθούν μέσω της επισκληριδίου έτσι ώστε να μην πονάς. Εάν η επισκληρίδιος δεν είχε δουλέψει καλά κατά τη διάρκεια του τοκετού, τότε ο αναισθησιολόγος θα αφαιρέσει την επισκληρίδιο και θα σου κάνει ραχιαία αναισθησία. Η ραχιαία είναι πιο ασφαλής σε σχέση με τη γενική αναισθησία. Ο αναισθησιολόγος θα παραμείνει μαζί σου καθ' όλη τη διάρκεια του χειρουργείου.